Είναι ο Ρομπέντο Δασόν για τους σοσιαλδημοκράτες κατά το γερμανικό τύπο. Ο λόγος για τον Μάρτιν Σούλτς, που στο έκτακτο συνέδριο των σοσιαλδημοκρατών απέσπασε το 100% των ψήφων, το καλύτερο εκλογικό αποτέλεσμα της μεταπολεμικής εποχής. Διαδέχεται τον είναι επικεφαλής της γερμανικής διπλωματίας και αντικαγκελάριο Ζίγμαν Γκάμπριελ στην ηγεσία του κόμματος και παίρνει επίσημα το χρήσμα για να διεκδικήσει την καγκελαρία. Δεν χρειάζεται να πάμε στις Ηνωμένες Πολιτείες για να δούμε την προσπάθεια που γίνεται για να γυρίσει πίσω το ρολόι της ελευθερίας. Κοιτάξτε την Τουρκία, την Ουγγαρία, την Πολωνία. Εσείς που είστε κάθε μέρα και λίγο πιο θρασείς προς τη δημοκρατία, θα βρείτε στο Σοσιαλδημοκρατικό Κόμμα τον πιο σφοδρό αντίπαλο σε αυτή τη χώρα. Ο πρώην πρόεδρος του Ευρωκοινοβουλίου στις δημοσκοπήσεις έρχεται στήθος με στήθος με την Άγγελα Μέρκελ, που βρίσκεται στην καγκελαρία από το 2005. Όλα τα ενδεχόμενα είναι πλέον ανοιχτά για τις επικείμενες εκλογές του Σεπτεμβρίου.